Γεια σας παιδιά. Αυτό το short το κάνω μόνο για ένα λόγο. Έχω να σας πω ότι σήμερα το απόγευμα τι λέω, όχι απόγευμα. Σήμερα το βράδυ θα ανέβει το καινούριο βίντεο με το Vinted που σας είχα δείξει και στο part 1 από το Vinted για τα TN που πήρα. Τέλος πάντων, και θα ανέβει το βίντεο σήμερα κάπου στις 8 η ώρα το βράδυ. Ναι, κάπου εκεί πέρα. Κάπου στις 7 με 8 η ώρα. Και θα ανέβει το βίντεο και αυτή τη βδομάδα έρχεται και το Temu unboxing, όπου δεν θα σας πω, αλλά τέλος πάντων σας είπα ότι το Temu το unboxing θα είναι απλά πράγματα που έχω πάρει εγώ. Δηλαδή ότι τα αγόρασα εγώ από το Temu, επέλεξα εγώ τα πράγματα και τέτοια. Όχι, δεν θα είναι έτσι. Θα δείτε, θα σας πω όταν έρθει η ώρα που θα ανέβει το βίντεο. Τέλος πάντων, έχω πάρει τα παπούτσια για το βίντεο που θα ανέβει σήμερα και θα δείτε όμως πώς είναι το βίντεο. Δεν θα σας πω εγώ τώρα, όχι, θα δείτε μόνοι σας. Αυτό είχα να πω, αυτά. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και μην ξεχαστείτε 7 ή 8 η ώρα ανεβαίνει το βίντεο. Ναι, ανεβαίνει το βίντεο, εντάξει. Άντε, γεια σας, περιμένω.